Συν 3 κι εγώ. Παιδιά, Πήραμε τα αρχίδια μας. Πήραμε τα αρχίδια μας. Πήρα 3. Πήραμε τα αρχίδια μας. Δείτε clips από μάτς που πήραμε τα αρχίδια μας. Είχαμε πάλι ένα αυτό. Iridescente τον πούλο, μπράβο. Δεν περνάς, iridescente. Όλες. Όλα. Άντε γαμίσου. Άντε γαμίσου. Έλα, όλοι μου να πάνω, ελάτε όλοι. Όλοι ελάτε. Εσύ να μην σώριξα. Sit down. Ο Μπράση. Ξύλο! Ξύλο! What? Τι σκάτα, γιατί δεν μου δίνε shots. Τι άλλο να κάνω ρε παιδιά! Τι άλλο να κάνω, πείτε μου, δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο!